Όσον αφορά τις εκλογές, ήθελα να πω δύο κουβέντες. Ξεκίνησε μια διαδικασία με την υποβολή υποψηφιωτήτων στην Επιτροπή Αξιολόγησης σχετικά με τη στήριξη ενός υποψηφίου. Ήμουν και εγώ από αυτούς που πίστευα ότι μια διαδικασία τέτοια θα ήταν σωστή να προχωρήσει. Δεδομένου το 2006 ξεκινήσαμε πάλι με την ίδια διαδικασία, από τη βάση βέβαια, αλλά με διαφορετικές προϋποθέσεις. Ξεκινήσαμε από τη βάση. Το 2006 λοιπόν εγώ πήρα τη στήριξη από το ΠΑΣΟΚ και πίστευα και φέτος ότι θα υπήρξε μια διαδικασία με διαφάνεια. Δυστυχώς δεν υπήρξε. Κατόπιν τούτων εγώ απέσυρα την υποψηφιότητά μου από την Επιτροπή Αξιολόγησης και θα συμμετέχω στις εκλογές του 2010 ενεργά. Έτσι που έχει διαμορφωθεί σήμερα η κατάσταση, θεωρώ ότι είναι χρήσιμο για το χώρο το οποίο ανήκουμε στο ΠΑΣΟΚ να μην δώσει σε κανένα χρήσμα. Ας αποφασίσουν οι τοπικές κοινωνίες να δώσουν το χρήσμα των υποψήφιών τους, να τον επιλέξουν αυτοί.